Προς τη δημιουργία ενός ενιαίου φορέα διαχείρισης για το ελαιόλαδο κινούνται οι ενώσεις αγροτικών συνεταιρισμών του νησιού, που σήμερα στο Ηράκλειο με την εκπροσώπηση των προέδρων τους συμμετείχαν σε σύσκεψη που συγκάλεσε ο πρόεδρος της Ένωσης Ηρακλείου Σταύρος Γαβαλάς. Σήμερα κάνουμε μια συνάντηση παγκρίτια από όλες τις ενώσεις Κρήτης με κυρίαρχο το θέμα του ελαιολάδου, πώς θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, αν τα καταφέρουμε, ένα ενιαίο φορέα διαχείρισης του κρητικού ελαιολάδου. Νομίζω ότι μια σύμπραξη και μια συνένωση δυνάμεων θα φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα που ψάχνουμε να βρούμε όλα αυτά τα χρόνια και δεν τα έχουμε βρει όσον αφορά το κρητικό ελαιόλαδο και τη θέση που του αρμόζει στην παγκόσμια αγορά πλέον. Η συνάντηση είχε σαφές και ξεκάθαρο περιεχόμενο, με φόντο την ανάγκη, όπως τόνισε, το ελαιόλαδο του νησιού να τρέξει στις παγκόσμιες αγορές με τη δυνατή ονομασία της Κρήτης και κοινή διαχείριση που δεν θα αφήνει παραθυράκια για υπερίσχυση της μιας ή της άλλης περιοχής, όπως διευκρίνησε ο κύριος Γαβαλάς. Όλα αυτά τα χρόνια είμαστε μόνοι μας ο καθένας και κάνουμε μικρά πράγματα. Πιστεύω ότι αν ενωθούμε όλοι μαζί επί ίσους όρους, χωρίς να καπελώσει κανείς κανένα νομό, και το Ρέθμιο, τα Χανιά και το Ηράκλειο, το Λασίθι, μπορούμε να κάμουμε πράγματα και θαύματα για το ελαιόλαδο. Νομίζω ότι αν δεν γίνει τώρα, δεν θα γίνει ποτέ. Νομίζω έχει γίνει και μια προσπάθεια από την περιφέρεια για πού γουέ Κρήτης πλέον. Προστατευόμε γεωγραφική ένδειξη Κρήτης. Όλοι μαζί, από τη μια άκρη της Κρήτης ως την άλλη άκρη της Κρήτης. Σε μια χρονική περίοδο που το ελαιόλαδο σε επίπεδο Κρήτης δείχνει να πνέει τα λίσθια, η κίνηση αυτή μετατρέπεται σε ευκαιρία, όπως επισήμανε, ξεκαθαρίζοντας ότι μια προσπάθεια για προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη θα μπορούσε να δώσει μια διαφορετική όθηση στο προϊόν, όχι σαν απάντηση στο τρέχον πρόβλημα με τη δακοπροσβολή, αλλά σαν επιλογή εν ώψη της νέας εποχής στο χώρο της αγροτικής παραγωγής. Δεν θα ήθελα να σταθώ σε μια κακή χρονιά για να ενωθούμε όλοι μαζί, ας ήταν και καλή χρονιά. Δυστυχώς έχει τα προβλήματά της, αλλά εμείς πρέπει να κοιτάξουμε το αύριο και όχι το σήμερα. Η χρονιά αυτή όπως είναι δεν αλλάζει. Πρέπει να βάλουμε τα θεμέλια για το αύριο, για το μέλλον του κρητικού ελαιολάδου.